Γεια σας παιδιά, Αντικόμεντι. Σήμερα, όπως σας είπαμε, έχουμε βίντεο σχολιασμού. Θα σχολιάσουμε δύο βιντεάκια. Το ένα είναι με ένα πολύ πιστό φαν του Τζέι. Και το άλλο από έναν καλλιτέχνη υπέροχο. Γεια παιδιά, και σήμερα θα βγάλω ένα βίντεο για το Τούτζι. Λοιπόν, συγκεκριμένα για ένα βίντεο που έβγαλε ο Σύμποϊ για το Τούτζι. Ποιον? Για το Τούτζι. Δεν βλέπει καλύτερα τα μούτρα του, που είναι ένας μαλάκας και μισός. Όλη η Ελλάδα τον έχει δει και όλοι του κάνουν unsubscriber αντί για subscriber. Παιδιά, θα σας πω μια λυπητερή ιστορία που συνέβησε πριν λίγα χρόνια. Ο Μάμος Μάνος, όπως και όλα τα άλλα τα παιδιά, ήθελε να μάθει αγγλικά. Η κυρία όμως ήταν δύσκολη και η μάνα δεν τον έστειλε ποτέ φροντιστήριο. Η οικογένειά του ήταν φτωχή, μια απλή καθημερινή αγροτική οικογένεια. Πού καταλήγει όλο αυτό? Σε αυτό εδώ πέρα. Unsubscriber αντί για subscriber. Ο Τούτζι, μπράβο Τούτζι. Εγώ σε υποστηρίζω πάρα πολύ, μου άρεσουν πάρα πολύ τα βίντεο σου και είμαι πάρα πολύ μεγάλος φαν. Μιλάμε όλοι μου φίλοι, σε βλέπουν όλοι. Σιγά ρε, τα σάλια, άμα το δεις στον δρόμο τι θα κάνεις? Φαντάσου το λίγο. Ναι, άλλα κατιά. Στα αγόρια να γράψουν για ποιο λόγο είναι καλύτερα από τα κορίτσια. Τα κορίτσια να γράψουν για ποιο λόγο. Ο Τούτσις! Από τα αγόρια. Τούτσις! Είναι η πιο καλή σου φαν. Τέλειο. Λοιπόν, να μιλήσουμε τώρα για το Σύμποϊ. Το Σύμποϊ είναι ένας γρόδος. Τέλειο! Γρόδος! Νομίζατε ότι μόνο στο φροντιστήριο δεν πήγε? Κι όμως τα πράγματα ήταν πολύ χειρότερα. Σχολείο, μια πολυτέλεια. Ακόμα και αυτό εδώ πέρα που όλα τα παιδιά πηγαίνουν. Καταλήγουμε στα τέλειο και στα τρόφος. Ναι, εκεί καταλήγουμε. Πρέπει κάτι να κάνουμε, παιδιά. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Παιδιά, ο Νίκος έφυγε, θα το συνεχίσω μόνος με το βίντεο. Ποιο είναι τέτοια ώρα? Να χτυπάει κάπου τέτοια ώρα, πρέπει να είναι κάτι σοβαρό. Τι κάνεις ρε? Σέντρα solo με 10, Πενέλιο πλήσω περέτε. Ρε φύγε από το σπίτι μου ρε βλάκα. Φύγε από το σπίτι μου. Τέτοια ώρα μαλάκα. Έλα Νίκο. Ήρθε ο Σουγκαρμπόι στο σπίτι μου ρε μαλάκα. Ναι, αλλά σε λέω όπως έφυγες, έλα να συνεχίσουμε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έλα. Πάλι καλά μαλάκα έχεις. Πάμε στο βίντεο. Τηλέφωνα απόψε. Στο σαλόνι μου χιονίζει. Τι είναι αυτό το πράγμα ρε μαλάκα? Λάκα είναι απέσιο, μπορώ να ακούω αυτά τα πράγματα. Είμαι busy. Ο δικός μου το χωρίζει. Στο σαλόνι μου χιονίζει. Είμαι busy. Ο δικός σου το καπνίζει. Στο σαλόνι μου χιονίζει. Δες τώρα ρε μαλάκα, νομίζω έχει και φωνή. Πραγματικά εντάξει, δεν είναι και τόσο χαλιά, αλλά ρε μαλάκα εντάξει δεν είναι για τραγούδι. Σοβαρά μιλάς. Φρανκ Σινάτρα το όπλο κράτα. Δεν μιλάει, κάνει την πάπια. Βγαίνω σέντρα και κάνουν πάντα. Σόλο μπαίνω, σκύφουν τα μάτια. Ρε μήπως είναι λιγουλάκι ωραίο. Λιγουλάκι ωραίο. Ναι, δεν μ' αρέσει καθόλου μαλάκα. Ναι, έχεις δίκιο. Φεύγω εγώ τώρα, θα έρθω πιο μετά. Παιδιά, τόση ώρα είμαι μόνος μου, δεν ξέρω που γιομινάς, αλλά πρέπει να πάω να τον ψάξω. Πάμε μαζί. Πού να πήγε γάμο την τρέλα μου, λες να πήγε εδώ μέσα. Γυρίζω την πλάτη με κράζει. Τι κάνεις εδώ πέρα ρε μαλάκα τώρα, άσε με λίγο μόνο μου.
Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Πείτε μας σχόλια, σας άρεσε. Like, subscribe, share και τα σχετικά, αφού τώρα είμαστε γαμάτοι. Και μέχρι το επόμενο βίντεο. Φαντάσματα, εντάξει, φαντάσματα.